χορό το έριξαν δημοτική αρχή αλλά και πολίτες έξω από το Δημαρχιακό Μέγαρο της Πάτρας όταν έφτασε εκεί στις 11 το πρωί η μπάντα Χάλκινων που αποτελείται από καταξιωμένους δεξιοτέχνες μουσικούς της πόλης μας και η οποία κήρυξε την έναρξη των εκδηλώσεων ανήμερα της Τσικνοπέμπτης στην πόλη και στη συνέχεια περιηγήθηκε σε όλο το κέντρο της Πάτρας με παραδοσιακά τραγούδια. Η Πάτρα εισήλθε στην τελική ευθεία του πατρινού καρναβαλιού με κέφι και όρεξη για διασκέδαση όπως απέδειξε και σήμερα. Συνεχίζουμε, η Πάτρα δείχνει τη δύναμή της και έρχεται ωραία συνέχεια. Με ταούλια, με πνευστά, με τσίκνισμα γέμισε όλη η πόλη. Από το πρωί μέχρι το βράδυ θα χορεύουμε στους δρόμους. Σαββατοκύριακο καλούμε τους γονείς με τα παιδιά τους να κατέβουν στην πόλη για τη μεγάλη γιορτή των μικρών, το καρναβάλι το παιδικό. Το ζούμε στο έπακρο μετά από 3 χρόνια. Χρόνια πολλά σε όλους, καλή διασκέδαση. Είμαστε έτοιμοι. Οι επόμενες μέρες που θα ακολουθήσουν θα είναι μαγικές για όλη την Πάτρα. Στις σημερινές εκδηλώσεις ανά την πόλη κυριάρχησε το στοιχείο του λαϊκού και της παράδοσης με τα σχήματα του πολιτιστικού οργανισμού και λαϊκά συγκροτήματα που παρουσίασαν μουσικές, χορούς και τραγούδια εναρμονισμένα με το πνεύμα των ημερών.